να δούμε λίγο το πολιτικό αυτό. Πώς το είδες στη Βουλή, Σπυρό, την κόντρα γενικώς? Εντάξει, τώρα έχουν εξελιχθεί τα πολιτικά πνεύματα. Και πάρα πολύ. Είμαστε στην τελική ευθεία για τις εκλογές, οπότε λογικό είναι. Βέβαια δεν είναι πολύ καλό για τον πολίτη αυτή η όξυνση, εγώ θα πω, διότι ενώ πρέπει να γίνει η κουβέντα πάνω σε ουσία, καθημερινότητα, πραγματικά προβλήματα, γίνεται πάνω σε ζητήματα τα οποία βέβαια άπτονται της δημοκρατίας, αλλά δεν νομίζω ότι αφορούν και πάρα πολύ, δεν ενδιαφέρουν και πάρα πολύ τον πολίτη. Το έχουν δείξει και οι δημοσκοπήσεις ότι το θέμα των παρακολουθήσεων είναι το τελευταίο. Υπάρχει ακρίβεια, υπάρχει γενικότερη έτσι, ανασφάλεια, το ενεργειακό κόστος. Λοιπόν, εγώ νομίζω ότι θα έπρεπε να γίνει η πολιτική αντιπαράθεση σε αυτό το πεδίο κατά κύριο λόγο και όχι τόσο σε αυτό το θέμα των πολιτικών εντυπώσεων. Το θέμα με το κόμμα Κασιδιάρη, σε εισαγωγικά, πώς το βλέπεις? Δηλαδή εδώ φαίνεται ότι πάμε σε μια διαδικασία ψήφισης ενός θέματος το οποίο συμφωνούν όλοι επί της αρχής. Όλα τα πολιτικά κόμματα έχουν βγει και έχουν πει συμφωνούμε επί της αρχής. Τα κοινοβουλευτικά εννοώ. Ωραία. Και ξαφνικά... Για μένα δεν θα έπρεπε να υπάρχει αντιπαράθεση ούτε για αυτό το ζήτημα. Είναι ένα ζήτημα ξεκάθαρο για τον τρόπο που λειτουργεί η δημοκρατία μας. Μιλάμε για ένα μόρφωμα το οποίο προσυδειάζει σε ένα έτσι να έλεγα ακραίο απολυταρχικό ολοκληρωτικό. Υπάρχουν άνθρωποι οι οποίοι είναι από πίσω του ή μπροστά του ή πλάι, δεξιά ή αριστερά, οι οποίοι είναι καταδικασμένοι για προσβολή της δημοκρατίας, για εγκληματική οργάνωση, για βίαιες πράξεις. Δεν νομίζω ότι αυτό το πράγμα πρέπει να δοθεί δυνατότητα. Πρέπει η δημοκρατία μας να προστατευτεί και πρέπει να μείνουν στην άκρη όλα τα μικροπολιτικά, θα λέγα εγώ, παιχνίδια και όλοι μαζί, όσοι πιστεύουν σε αυτό το πράγμα που λέγεται ελληνική δημοκρατία, να το ψηφίσουν. Εγώ δεν μιλάω τώρα για την πλευρά της αντιπολίτευσης μόνο, της αξιωματικής και της Ελλάσσονος, και για την κυβέρνηση. Αν πρέπει να κάνει και αυτή κάποιες μικροαλλαγές για να μπορέσει να ψηφιστεί από όλους, ας το κάνει.